Αφορά ένα ειδικό θέμα, το οποίο έχει την καλοσύνη ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα τον κύριο Σκυρίζογλου, αλλά και στο πρόσωπό του όλο το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης, που αφορά την Μητροπολιτική Διοίκηση. Είναι ένα ειδικό θέμα που αφορά τα μεγάλα συγκροτήματα, αλλά σε πρώτη φάση την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Είναι μια κατάλληλη συγκυρία, αλλά και μια επίγουσα αναγκαιότητα να διαμορφωθεί η Μητροπολιτική Διοίκηση, γιατί τα προβλήματα πλέον είναι ιδιαίτερα μεγάλα για τα μεγάλα αστικά συγκροτήματα. Σήμερα οι Δήμοι, όπως καλύτερα γνωρίζετε από τον ομιλούντα, εκπονούν ξεχωριστά σχέδια πολεοδομίας, βιώσιμης κινητικότητας, μην έχοντας την δυνατότητα να λάβουν υπόψη τη μεγάλη εικόνα. Η προστασία του περιβάλλοντος, ένα ιδιαίτερο θέμα για μας, αντιμετωπίζεται με διαφορετικούς όρους, μέτρα και δράσεις μόλις σε μία απόσταση 1 χιλιόμετρου. Ακόμα πρωτοβουλίες για τις τοπικές συγκοινωνίες, τις ασφαλτοστρώσεις, τα πεζοδρόμια, το δημόσιο χώρο είναι αδύνατο να συντονιστούν εάν πρέπει να επέβουν 4-5 δήμοι. Είναι εδώ συνάδελφοί μου από το πολεοδομικό συγκρότημα, όπου αντιμετωπίσαμε τον τραγέλαφο για την μετονομασία της οδού Λαγκαδά σε Μίκης Θεοδωράκης, να προσπαθούμε επί 1,5 χρόνο 4 δημοτικά συμβούλια να πάρουμε την απόφαση και στο τέλος αυτό να γίνει μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Έχουμε την κατάργηση των οργανισμών ρυθμιστικού, με την οποία κατέστη πλέον αδύνατη η ολοκλήρωση συγκεκριμένων σχεδίων στον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα τι έχουμε? Αύξηση γραφειοκρατίας, κατασπατάληση πόρων, χωρίς αποτέλεσμα καθυστέρηση αυτονόητων προγραμμάτων δράσης. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ολοκληρώνοντας, θέλω να πω ότι οι μητροπολιτικές διοικήσεις στα μεγάλα αστικά κέντρα ανά τον κόσμο είναι εδώ και χρόνια μια αυτονόητη πραγματικότητα. Όχι μόνο στην Ευρώπη, στην γειτονική μας Τουρκία. Άρα λοιπόν παρακαλώ πολύ όλους σας να στηρίξετε μέσα από τις αποφάσεις αυτού του συνεδρίου μας και την εισήγηση της ΚΕΔΕ και την προσωπική τοποθέτηση. Θέλω για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω. Νομίζω πως είναι το συνέδριο της Αλεξανδρούπολης μια ισχυρή αφορμή να πάρουμε μια απόφαση για ακόμα μια καινοτομία στον πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης.